να μην το ρίξω κάτω από αυτό. Αυτό προσέξτε γιατί δεν έχει γίνει όλο. Δεν έχει γίνει, αυτό έχει γίνει ξεραφύρμα. Ναι. Δεν έχει γίνει εδώ πέρα, ίσως, ένα κομμάτι. Περίμενε, άνοιξε το ρούμα, άνοιξε. Να τα. Έχει γίνει, τεράστιο. Τι λες τώρα. Για κόψτε και αυτό. Έλα ρε, μα προχώρα τώρα. Από εδώ ξεκινά πρώτα. Όπου σου λέει μαμά, μην κάνεις κάτι διαφορετικό, σε παρακαλώ πολύ, θα με κρίνεις. Με κρίνεις. Άρεσε το κλείνει με πακετή σε κανένα. Μην κάνεις κάτι άλλο. Πες το τεράκι. Το πάρω εγώ και. Πες το τεράκι. Όχι ασένα θα πει. Ό,τι είναι αυτό. Ό,τι άψο. Άψητο. Όχι αυτό το είδα. Άξιο το χρώμα είναι. Κόψε με.